Να καλωσορίσω σε αυτό το σημείο τους απόψινους καλεσμένους, τον κύριο Γιάννη Παπαϊωάννου. Καλησπέρα σας. Οικονομολόγο και πρόεδρο της Fast Finance και τον κύριο Ηλία Ζαχαράκη, χρηματιστηριακό αναλυτή και διευθύνοντα σύμβουλο. Καλησπέρα, κύριε Ζαχαράκη. Καλησπέρα. Κύριε Παπαϊωάννου, να ξεκινήσω από εσάς ως οικονομολόγος, να δούμε λίγο αυτό το κλίμα αβεβαιότητας που επικρατεί στις διεθνείς αγορές. Τι σας ανησυχεί περισσότερο για τους προσεχείς μήνες? Έχουμε μια φυσιολογική διόρθωση στις αγορές αυτή τη στιγμή, ή όλα αυτά είναι προεόρτια μια σοβαρή σκυλιά που μπορεί να καταγράψει η παγκόσμια οικονομία λόγω Κίνας ή πετρελαίου, όπως λένε καταρχάς πολλοί? Κοιτάξτε, αν πάρουμε τα δεδομένα όπως έχουν διαμορφωθεί μέχρι στιγμής, αυτό το οποίο ουσιαστικά θα μπορούσαμε να πούμε με μια σχετική βεβαιότητα είναι ότι οι παράγοντες, οι αστάθμητοι παράγοντες είναι αρκετά σημαντικοί. Η Κίνα αποτελεί ένα πολύ σημαντικό παίκτη και στην παγκόσμια αγορά και στο παγκόσμιο εμπόριο, σύν το γεγονός ότι και το πετρέλαιο που είχε κατρακυλήσει κάτω από τα 30 δολάρια το βαρέλι, επέτεινε τους φόβους ότι μπορεί να δημιουργηθεί μια πολύ ισχυρή πτώση στις διεθνείς αγορές. Αυτό θα το δούμε στο επόμενο, στο προσεχές διάστημα, εάν και κατά πόσο θα επαληθευτεί. Σίγουρα πάντως οι αγορές είναι αρκετά νευρικές. Ήρθε ο κύριος Ντράγκη να προσπαθήσει να δημιουργήσει ένα κλίμα σταθερότητας με τις δηλώσεις του. Θα δούμε όμως τις επόμενες μέρες εάν και κατά πόσο αυτό θα επαληθευτεί. Κύριε Ζαχαράκη, παρακολουθώντας τη χρηματιστηριακή πτυχή και τις τοποθετήσεις σε παράγωγα πετρελαίου, σε προϊόντα που σχετίζονται με το πετρέλαιο και σε εμπορεύματα, αυτή η μεγάλη πτώση του πετρελαίου έχει αποτυπωθεί σε αυτή την πίεση των αγορών την τελευταία περίοδο, αυτό το ντόμινο που είδαμε, ή έχουμε να δούμε μπροστά μας πολλές αναδιαρθρώσεις χαρτοφυλακίων ακριβώς επειδή έχει πέσει τόσο πολύ η τιμή του πετρελαίου? Άρα, να έχουμε μπροστά μας μια μεγαλύτερη πτώση των αγορών. Ποια είναι η εκτίμηση? Είναι δεδομένο ότι, ότι δεν έχει αποτυπωθεί στους ξένους δείκτες τουλάχιστον, γιατί το πετρέλαιο ουσιαστικά έχει έρθει σε τιμές 14 ετών χαμηλό, ας πούμε. Θυμάμαι το πετρέλαιο ξανά το 2003 κάπου να έχει πάει κοντά στα 25 δολάρια, όπου από εκεί πέρα ξανανέκαμψε. Οπότε δεν έχει γίνει κάτι τέτοιο αισθητό στις αγορές σε σχέση με το μέγεθος τουλάχιστον. Παρ' όλα αυτά, το πετρέλαιο μπορεί να είναι αυτό, σε περίπτωση που ανακάμψει, να προσπαθήσει να σταθεροποιήσει τις αγορές, γιατί αυτή τη στιγμή είχαν βρεθεί στα όρια τις προηγούμενες μέρες και από ένα σημείο και μετά θα αρχίσανε πλέον να έχουν ισχυρότατη κατάρρευση, όχι απλά πτώση. Οπότε φαίνεται ότι τις επόμενες μέρες και μετά την αντίδραση της σημερινής του πετρελαίου, την έντονη, να υπάρξει μια χρονική τουλάχιστον καθυστέρηση στις αγορές ή προσπάθεια ανάκαμψης σε λίγο υψηλότερα επίπεδα. Μάλιστα. Λοιπόν, θα πούμε περισσότερα μετά το διάλειμμα και για το ελληνικό χρηματιστήριο. Πάμε στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, σε μικρό διάλειμμα με χρήσιμες πληροφορίες, σε διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε για να συζητήσουμε με τον κύριο Γιάννη Παπαϊωάννου και τον κύριο Ηλία Ζαχαράκη τις προοπτικές και τους κινδύνους στις διεθνείς αγορές και βεβαίως τις προοπτικές του ελληνικού χρηματιστήριου. Φόκους σε τράπεζες και αγορές, δεύτερο μέρος, κυρίες και κύριοι, και συνεχίζουμε τη συζήτησή μας με τον κύριο Γιάννη Παπαϊωάννου, οικονομολόγο και πρόεδρο της Fast Finance, και τον κύριο Ηλία Ζαχαράκη, διευθύνοντα σύμβουλο της εταιρείας και χρηματιστηριακό αναλυτή. Ξεκινήσαμε να λέμε για την παγκόσμια οικονομία. Να δούμε λίγο τις πιθανές αιστείες αναταράξεων, κατά τη γνώμη σας, σε επίπεδο χωρών, κύριε Παπαϊωάννου. Είναι πάρα πολλά. Έχουμε ζητήματα, έχουμε θέματα και με την Βραζιλία. Πέρα από την Κίνα, έχουμε ζητήματα με χώρες όπως η Ρωσία και όλα αυτά. Βλέπετε να υπάρχουν αυτή τη στιγμή αδύναμοι κρίκοι οι οποίοι θα μπορούσαν να συμπαρασύρουν, και μιλάμε για τον άξονα των αναπτυσσόμενων χωρών και κυρίως των BRICS, που θα μπορούσαν να συμπαρασύρουν την παγκόσμια οικονομία, ή από την άλλη πλευρά η κρίση του 2008 έχει δημιουργήσει πλέον καλύτερα στεγανά και οι κεντρικές τράπεζες μπορούν να αντιμετωπίσουν ανά πάσα στιγμή μια παγκόσμια αναταραχή? Κοιτάξτε, η γνώμη μας είναι ότι από τη στιγμή που βλέπουμε ότι η Βραζιλία αντιμετωπίζει κάποιο θέμα, κάποιο πρόβλημα το τελευταίο διάστημα... Ξέρετε, γιατί το λέω, συγγνώμη, σας διακόπτω. Επειδή έχουν Ολυμπιακούς αγώνες το καλοκαίρι, κάνανε Μουντιάλ, Ολυμπιακοί αγώνες, και μας έρχεται και η περίπτωση της Ελλάδος. Και εμείς κάναμε Ολυμπιακοί αγώνες και είδαμε τη συνέχεια γι' αυτό. Είναι πάντως μια πολύ μεγάλη χώρα, η οποία ουσιαστικά μπορεί να δημιουργήσει αλυσιδωτές αντιδράσεις, γιατί οι οικονομίες πλέον βρίσκονται σε μια παγκόσμια δεξαμενή και βλέπουμε ότι το χρήμα σε πολύ μεγάλο βαθμό μπορεί να μειώσει θέσεις σε πολύ μεγάλο βαθμό και αυτό μπορεί να δημιουργήσει θέμα
και στη Βραζιλία αλλά και σε άλλες χώρες. Η Σαουδική Αραβία είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα το οποίο θα μπορούσαμε να πούμε, από την άποψη ότι είδαμε και τα τελευταία δημοσιεύματα ότι έχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα όσον αφορά το χρέος και έχουν μπει κάποιοι περιοριστικοί όροι από την άποψη της κυβέρνησης της Σαουδικής Αραβίας και φυσικά η διαμάχη που υπάρχει μεταξύ του Ιράν που ξαναμπήκε στην παγκόσμια αγορά πετρελαίου και της Σαουδικής Αραβίας μπορεί να δημιουργήσει και εκεί μια αιστεία ανάφλεξης με όποια ζητήματα μπορεί να έχει για την παγκόσμια οικονομία. Κύριε Ζαχαράκη, πριν από 4 μέρες, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δημοσιοποίησε τις αναθεωρημένες προβλέψεις, εκτιμήσεις για το 2016 για την παγκόσμια οικονομία. Καλός ρυθμός, 3,5%, αλλά αναθεωρημένος επιταχύρω. Και θα ήθελα να μου πείτε επενδυτικά, αυτή η εικόνα αβεβαιότητας που υπάρχει στον άξονα των BRICS, τι θα μπορούσε να σηματοδοτήσει για την παγκόσμια οικονομία και για μεγάλες ζώνες όπως είναι η Ευρωζώνη, οι Ηνωμένες Πολιτείες. Και να το δούμε λίγο από την πλευρά της αγοράς. Σε επίπεδο παραγόγων, σε επίπεδο μετοχών, σε επίπεδο ομολόγων και ούτω καθεξής. Η αγορά δεν θέλει πολύ για να καταρρεύσει. Δηλαδή είναι πολύ εύκολο πλέον στα επίπεδα που έχει έρθει και μετά από μια άνοδο 5 ετών και με τα κέρδη στιβαγμένα στη γωνία, είναι πολύ εύκολο ένα απλό πιόνι να ρίξει τα υπόλοιπα στον ντόμινο και να αρχίσει να καταραίει. Φυσικά τόσο η Αμερική περισσότερο, αλλά και η Ευρώπη, έχει από πίσω τα όπλα και κάνει προσπάθειες για να συντηρήσει ουσιαστικά την ανωδικότητα και να τη βγάλουμε με μια πλάγια κίνηση χωρίς να υπάρξει κατάρρευση. Αλλά το παραμικρό σπίρτο, να το πω έτσι, είναι εύκολο να ρίξει τις αγορές και να τις γελίσει προς τα κάτω. Το σκοτεινό δωμάτιο με το δυναμίτι. Εύκολα, πολύ εύκολα. Πιστεύετε ότι αυτό το τέρας που έχει εκθρέψει η Αμερικανική Κεντρική Τράπεζα με τη συνεχή διοχέτευση ποσά 3 εκατομμύρια δολάρια, ακριβώς για να μην καταρρεύσει το σύστημα όλο, ότι θα τα βρούμε μπροστά μας, ότι είμαστε σε ένα επίπεδο ισορροπίας τουλάχιστον και... Νομίζω ότι θα το συντηρήσουν θα υπάρξει μια περίοδος, πιθανότατα 1-2 ετών, που θα είμαστε κάπως πλάγια, να το πω έτσι, μια ισορροπίας για τις οικονομίες και αμέσως μετά θα μπορέσουν να το ξανασώσουν το θέμα, γιατί ξέρουν ότι είναι πολύ εύκολο πλέον οι αγορές να ξαναβρεθούν να γίνει αυτό που έγινε το 2008. Πάμε να δούμε λίγο στο βίντεο που ακολουθεί και επίσης είναι εκτιμήσεις της Morgan Stanley. Η πιθανότητα παγκόσμιας οικονομικής ύφεσης το 2016, κυρίες και κύριοι, φτάνει το 20% σύμφωνα με τον Αμερικανικό Επενδυτικό Οίκο Morgan Stanley. Μάλιστα, πρόσφατα είχε προειδοποιήσει ότι οι τιμές του πετρελαίου θα διολιστήσουν ακόμη και στα 20 δολάρια ανά βαρέλι. Παρά τις δυσίωνες προβλέψεις της, η Επενδυτική Τράπεζα είδε τα κέρδη της να εκτινάσονται κατά 77% το 2015. Περισσότερα στο βίντεο που ακολουθεί και έχει επιμεληθεί η Εύη Χρήστου. Το 20% αγγίζει πιθανότητα μιας παγκόσμιας ύφεσης το 2016 στο χειρότερο σενάριο, όπως προειδοποιεί η Επενδυτική Τράπεζα Morgan Stanley. Υπενθυμίζεται ότι οι αναλυτές της γαλλικής τράπεζας Société Générale έχουν ήδη εκτιμήσει τον κίνδυνο παγκόσμιας ύφεσης στο 10%. Σε δημοσίευμα των Economic Times, οι αναλυτές της Morgan Stanley εξηγούν ότι οι βασικότεροι κίνδυνοι που ελοχεύουν είναι η ισχνή καταναλωτική ζήτηση στις ΗΠΑ και την Ιαπωνία, η αδυναμία των αναδυόμενων αγορών εξαιτίας των ανησυχιών γύρω από τη βουτιά του πετρελαίου αλλά και τις τιμές των εμπορευμάτων, καθώς και οι εκροές κεφαλαίων από την Κίνα. Σύμφωνα με την Έλγα Μπάρτς, επικεφαλής του τμήματος οικονομικών της Morgan Stanley, το 2,5% φαίνεται πως είναι η επικίνδυνη ζώνη για την παγκόσμια ύφεση, καθώς ιστορικά αυτό είναι το πραγματικό ποσοστό αύξησης του ΑΕΠ, όπου παρατηρεί κανείς ότι το κατακεφαλήν ΑΕΠ είναι αρνητικό. Το βασικό σενάριο της Morgan Stanley προβλέπει μέτρια ανάπτυξη στο 3,3%. Ωστόσο, οι κίνδυνοι εκτιμήθηκαν προς τα κάτω και φαίνεται ότι έχουν αυξηθεί. Δεν είναι η πρώτη φορά που η Αμερικανική Επενδυτική Τράπεζα κάνει δυσίωνες προβλέψεις. Μόλις πριν από λίγες ημέρες είχε προειδοποιήσει ότι οι τιμές του πετρελαίου είναι πιθανό να διολιστήσουν ακόμη και στα 20 δολάρια ανά βαρέλι εξαιτίας της πιθανότητας περαιτέρω υποτίμησης του κινέζικου γουάν. Αξίζει να σημειωθεί ότι τα ετήσια κέρδη της Morgan Stanley εκτινάχθηκαν στο 77% το 2015. Το τέταρτο τρίμηνο του 2015 η Αμερικανική Τράπεζα ανακοίνωσε κέρδη 908 εκατομμύρια δολάρια ή 39 σέντς αναμετοχή έναντι ζημιών 1,63 εκατομμυρίων δολαρίων στο αντίστοιχο τρίμηνο του 2014. Για το σύνολο του 2015 τα κέρδη της τράπεζας διαμορφώθηκαν στα 6,13 δισεκατομμύρια δολάρια ή 2,91 δολάρια αναμετοχή.
Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι. Είδαμε και το βίντεο με τις εκτιμήσεις της Morgan Stanley. 20% έχουν ανέβει οι πιθανότητες για να πιεστούν οι αγορές. Δεν ξέρω αν έχετε να κάνετε κάποιο σχόλιο. Περάσουμε τώρα στα δικά μας. Περάσουμε στην ελληνική οικονομία, η οποία βρίσκεται σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι. Και θα ήθελα, κύριε Παπαγιάννου, εσείς ως οικονομολόγος, στη συνέχεια ο κύριος Ζαχαράκης ως αναλυτής αγορών, να μου πείτε βήμα-βήμα τι πρέπει να κάνουμε εμείς τώρα, ενώ βρισκόμαστε στο σημείο 0. Ή να το πω καλύτερα, είμαστε στο σημείο όπου θα ληφθούν αποφάσεις χθες. Ούτε καν αύριο, ούτε καν σήμερα. Κοιτάξτε, το πρώτο που θα πρέπει να έχουμε σαν στόχο είναι να κλείσουμε όσο το δυνατόν πιο σύντομα το κομμάτι της διαπραγμάτευσης. Και νομίζω ότι αυτό το δώσανε με τον πιο εμφαντικό τρόπο στον Ταβός οι συνομιλητές του Πρωθυπουργού, ότι προχώρησε ούτως ώστε να κλείσει όσο το δυνατόν πιο σύντομα. Βέβαια, υπάρχουν και εδώ στην Ελλάδα φωνές και συζητήσεις και από τον ΣΕΒ και από άλλους παράγοντες, οι οποίοι λένε ότι όσο το δυνατόν πιο σύντομα να κλείσουμε το θέμα της διαπραγμάτευσης για να μπορέσει η οικονομία να μπει σε μια άλλη τροχιά και σε μια άλλη, να επέλθει η εμπιστοσύνη ξανά στο σύστημα. Όσο πιο σύντομα έχουμε τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε τις κατάλληλες προϋποθέσεις και να κλείσουμε το θέμα της διαπραγμάτευσης, τόσο το καλύτερο για την οικονομία μας. Φυσικά βλέπουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλά ζητήματα τα οποία είναι ανοιχτά. Έτσι. Δηλαδή, τώρα τις τελευταίες μέρες βλέπουμε τους αγρότες, βλέπουμε τους ελεύθερους επαγγελματίες και όλα αυτά ίσως να δημιουργήσουν μια τάση φυγόκεντρη μέσα στους κόλπους της κυβέρνησης. Ένα είναι το σίγουρο. Ο στόχος θα πρέπει να είναι συγκεκριμένος. Θεωρώ εγώ με την προσωπική μου άποψη ότι η κυβέρνηση το έχει καταλάβει και ο κύριος Πρωθυπουργός και δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι τις τελευταίες μέρες έχουν κλείσει θέματα που το προηγούμενο διάστημα τα θεωρούσαμε λίγο ανοιχτά. Παραδείγματος χάρη το θέμα του λιμανιού που πήγε στην Κόσκο, το θέμα των αεροδρομίων το προηγούμενο διάστημα δείχνουν ότι η κυβέρνηση έχει συνειδητοποιήσει ποια δουλειά πρέπει να κάνει. Απλά πρέπει να την κάνει γρήγορα. Να το δούμε αυτό με όρους αγοράς, κύριε Ζαχαράκη. Υπάρχει στάση αναμονής αυτή τη στιγμή και στο ελληνικό χρηματιστήριο. Κινείται λίγο το κομμάτι των ιδιωτικοποιήσεων. Ευτυχώς από εκεί ξεπάγωσαν πολλά ζητήματα. Απίστευτη οποία... δουλειά. Δηλαδή αυτό που δεν είδαμε τα προηγούμενα χρόνια είναι το μόνο κομμάτι. Που έπρεπε να έχουν κλείσει, που είχαν κλείσει, αν θυμάστε, είχε γίνει το πρώτο βήμα από το τέλος του 2014, πριν από 1,5 χρόνο περίπου. Να δούμε λίγο από εδώ και πέρα τι θα είναι εκείνο το οποίο θα βάλει φωτιά με την καλή έννοια στο ελληνικό χρηματιστήριο. Έτσι όπως θα αντιλαμβάνεστε εσείς ως επενδυτής, ως σύμβουλος επενδύσεων. Ξυπνάτε την άλλη μέρα το πρωί. Τι θα θέλατε να ακούσετε, προκειμένου να δείτε αυτό να αντανακλάται στο ελληνικό χρηματιστήριο. Γιατί σε όσους διαφεύγει, το χρηματιστήριο είναι ο καθρέφτης των όσων συμβαίνουν στο πολιτικό, οικονομικό και κοινωνικό γίγνεσθε μιας χώρας. Έτσι ακριβώς είναι. Αν δεν δούμε αξιολόγηση, είναι το κλειδί. Αυτή τη στιγμή είναι η αξιολόγηση. Από εκεί και πέρα, αν δεν δούμε την αξιολόγηση, το χρηματιστήριο δεν υπάρχει περίπτωση εύκολα να μπορέσει να πάρει ανωδική τάση και μεσοπρόθεσμα. Οπότε θα σέρνεται και μάλιστα τελευταίο καιρό έχει πάρει και μια έντονα πτωτική τάση. Οπότε θα σέρνεται μέχρι ότου ολοκληρωθεί η αξιολόγηση. Χωρίς την αξιολόγηση, όσες αναβαθμίσεις και να μας κάνει ο S&P, δεν βγαίνει άκρη. Δηλαδή πρέπει να τελειώσει. Τη Δευτέρα, φαντάζομαι, κάποιοι γνώριζαν μέσα στις άκρες σήμερα. Φάνηκε λίγο διαφορά στο ελληνικό χρηματιστήριο. Τη Δευτέρα μπορεί να ανοίξουμε θετικά, έντονα, ανωδικά και μετά να διορθώσει, γιατί είναι αυτό, είμαστε στην περίοδο που κάθε ανωδική κίνηση της αγοράς λειτουργεί ως σημείο απεγκλωβισμού για κάποιους. Κυρίως στον τραπεζικό κλάδο το λέω αυτό, για τον τραπεζικό κλάδο. Κοιτάξτε να δείτε, τεχνικά το... Όχι απεγκλωβισμού, να το πω καλύτερα. Εξόδου για την απόκτηση ρευστότητας, γιατί όποιος βγαίνει νομίζω ότι χαμένος είναι αυτή τη στιγμή. Είναι όλοι χαμένοι αυτοί που βγαίνουν σε αυτά τα επίπεδα. Απλά σε αυτές τις φάσεις, μόνο τεχνικά μπορείς να παρακολουθήσεις την αγορά και να καταλάβεις ότι γίνεται. Από τη στιγμή που έχουμε καταγράψει νέα χαμηλά το τελευταίο διάστημα, μετά από 1,5 περίπου χρόνο, δύο απανατών χαμηλών στη ζώνη του 560, τώρα η ζώνη του 560-570 φαντάζει, ας πούμε, βουνό τεχνικά. Αν καταφέρουμε και μπορέσουμε και μπούμε εκεί, ίσως κάτι άλλο συμβαίνει που θα το δούμε στο επόμενο διάστημα. Εσείς που παρακολουθείτε την τάση της αγοράς τεχνικά, εάν δεν έχουμε κάτι θεαματικά θετικό, είτε στο εσωτερικό που παρακολουθούμε κυρίως, αξιολόγηση κτλ., είτε πολύ περισσότερο στο εξωτερικό. Ή αν επανέλθουν πάλι προβληματισμοί για την Κίνα και το καθεξής, πού βλέπετε να πηγαίνει, προς τα πού οδηγεί η τάση στο ελληνικό χρηματιστήριο, προς ποια επίπεδα? Η τάση οδηγεί στα χαμηλά που είδαμε το 2012. Απλά 468 μονάδες. 471 μονάδες. 471, μπράβο. Το θέμα είναι ότι άλλη αγορά του 2012, άλλη οικονομία του 2012, άλλη οικονομία του 2016.
Εκεί φοβόμασταν πάρα πολύ το GR6. Εδώ έχει απομακρυνθεί το σενάριο του GR6. Παρ' όλα αυτά, η ύφεση έχει ξαναχτυπήσει την πόρτα της Ελλάδας. Το χρηματιστήριο, σαν αποτιμήσει, είναι γελίο. Δηλαδή, είναι πολύ φθηνές οι αποτιμήσεις, ακόμα και αν δεν είναι κερδοφόρες οι εταιρείες. Το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει εμπιστοσύνη, τα καινούργια κεφάλαια που θα μπορέσουν να έρθουν να επενδύσουν στην Ελλάδα και να έχουν να περιμένουν κάτι θετικό για να δούμε και ένα χρηματιστήριο να εκτοξεύεται. Αυτό, αν δεν συμβεί αξιολόγηση, το πιο πιθανό είναι να ξαναβρεθούμε σε εκείνα τα επίπεδα και να υπάρχουν ισχυρές πιέσεις με το παραμικρό και από τις ξένες αγορές. Γιατί πλέον, αν οι ξένες αγορές αρχίσουν και επιταχύνουν, και φαίνεται το επόμενο διάστημα θα ηρεμήσουν, αλλά σε περίπτωση που κάνουν χαμηλά, και εμείς θα έχουμε θέμα, και ειδικά μέχρι το Μάρτιο που θα έχουμε και τις αλλαγές από αναπτυσσόμενες. Άρα, ένα αρνητικό κλίμα στο εξωτερικό για εμάς είναι, παρότι είμαστε πιεσμένοι αγορά, είναι ένας στρατηγικός παράγοντας, γιατί πλέον έχουμε τις τράπεζες οι οποίες πρωταγωνιστούν δικτοβαρός. Και εκεί έχουμε συγκέντρωση κυρίως ξένων επενδυτικών κεφαλαίων, έτσι, τα οποία θα επιχειρήσουν να μαζευτούν αν τυχόν. Σε όλες τις μεγάλες εταιρείες. Εκτάχουν την κατάσταση έξω. Σε όλες τις μεγάλες εταιρείες έχουμε ξένους. Αλλά οι τράπεζες, έτσι όπως είναι, αν η οικονομία χειροτερέψει, θα χειροτερέψουν και τα νούμερα των τραπεζών, τα κόκκινα δάνεια και ούτω καθεξής. Πώς βλέπετε τις πρόοπτικες του τραπεζικού κλάδου στην Ελλάδα και διεθνώς? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή ουσιαστικά στην Ελλάδα τουλάχιστον το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι να διαχειριστούν τα κόκκινα δάνειά τους. Από αυτό δεν μπορούν να βγάλουν και σημαντική κερδοφορία, και πιο πολύ τους νοιάζει, να πω την αλήθεια, να φέρουν μέσα καταθέσεις, οπότε να δημιουργηθεί μια εμπιστοσύνη στους αποταμιευτές, παρά να έχουν κερδοφορία σε αυτή τη φάση. Είναι περισσότερα τα σύν που θα έχουν από επιστροφή καταθέσεων παρά από κερδοφορία. Σε αυτό πάνω που είπε ο κύριος Ζαχαράκης, θα ήθελα να προσθέσω και το εξής. Ότι όσον αφορά στο κομμάτι των τραπεζών, έχουν γίνει το τελευταίο διάστημα κάποιες συγκεκριμένες κινήσεις, οι οποίες είναι πλέον όριμες, για να μπορέσουν να διαχειριστούν καλύτερα τα κόκκινα επιχειρηματικά δάνεια, πρώτον, και δεύτερον, έχει μπει και το χρονοδιάγραμμα για να γίνει μια καλύτερη διαχείριση του προσωπικού τους. Όσον αφορά να φύγει κάποιο προσωπικό για να μπορέσει να... Θα ήθελα να σας ρωτήσω, κάνοντας μια οικονομική προσέγγιση στα νέα δεδομένα του τραπεζικού κλάδου στη χώρα μας. Αυτή τη στιγμή δομικά, παρεμένοντας και αναλύοντας δομικά τη σημερινή εικόνα του τραπεζικού συστήματος, πότε πιστεύετε ότι και υπό ποιες προϋποθέσεις θα έχουμε άστον capital controls, που είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, και δεύτερον, πότε οι τράπεζες θα μπουν σε μια πορεία αυτοτροφοδοτούμενης μεγέθυνσης, γιατί εκεί είναι το ζητούμενο. Πολλοί νομίζουν ότι αυτά τα λεφτά της ανακεφαλαιοποίησης έσωσαν το πρόβλημα. Πολύ απλά μπάλωσαν τις τρύπες για να μην καταρρεύσουν οι τράπεζες. Αλλά οι τράπεζες πρέπει να έχουν οργανική λειτουργία, να παράγουν αποτέλεσμα. Σωστά. Και για να παράξουν αποτέλεσμα πρέπει να έχουν χρήμα για να δώσουν επιχειρήσεις, το οποίο δεν υπάρχει. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Ναι, θεωρώ το εξής. Αυτά που μαθαίναμε στα πρώτα έτη στο πανεπιστήμιο. Και τα μαθαίνει κάποιος στην τρίτη ηλικίου, έτσι. Και τώρα στην τρίτη ηλικίου, σωστά. Θα μπορούσαμε να πούμε το εξής, ότι το πρώτο και πιο σημαντικό κομμάτι έχει να κάνει με το θέμα της ασφάλειας της μακροοικονομικής της χώρας. Όσο περισσότερο εδραιωθεί ένα κλίμα εμπιστοσύνης στην ελληνική οικονομία, τόσο περισσότερο θα πάρει πολύ γρηγορότερα μπροστά η ελληνική οικονομία. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι βλέπουμε ότι υπάρχουν πάρα πολύ καλές εταιρείες και στο ελληνικό χρηματιστήριο, αλλά και έξω από το ελληνικό χρηματιστήριο, οι οποίες όμως έχουν κάποια συγκεκριμένα ζητήματα λόγω της ασάφειας αυτής και του προβλήματος που υπάρχει στην ελληνική οικονομία. Άρα, πρώτο και πιο σημαντικό κομμάτι έχει να κάνει με το κομμάτι το μακροοικονομικό. Το δεύτερο που θα μπορούσαμε να πούμε είναι το εξής, ότι όσο περισσότερο φύγει αυτή η συγκεκριμένη ασάφεια, τόσο περισσότερο θα μπουν μπροστά και κάποια επιχειρηματικά σχέδια. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι και με τα capital controls είδαμε πολύ σημαντικές εταιρείες να αυξάνουν τις εξαγωγικές τους δραστηριότητες εν μέσω κρίσης. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ακόμα ζωή σε πολλές ελληνικές εταιρείες. Το σίγουρο είναι ότι αν βγάλουμε την ασάφεια, αυτό θα δημιουργήσει ένα σπιράλ το οποίο ουσιαστικά θα απελευθερώσει υγιές δυνάμεις για την ελληνική οικονομία. Τώρα, στο εξωτερικό το τραπεζικό σύστημα έχει και αυτό τα προβλήματά του. Όλοι είναι πάντα πολύ υποψιασμένοι και προετοιμασμένοι για να μην συμβεί σκηνικό Lehman Brothers όπως το 2008. Θέλω να πιστεύω και να φανταζόμαστε όλοι ότι σημαίνει κάτι τέτοιο. Τις προηγούμενες ημέρες είχαμε αναστολή διαπραγμάτευση τριών μετοχών στην Ιταλία, των τριών μετοχών, τριών εκ των μεγαλύτερων τραπεζών. Αυτό πρέπει να μας ανησυχεί πολύ σε σχέση με τον Ευρωπαϊκό Νότο. Μήπως ξαναμπούμε σε μια τραπεζική κρίση, σε μια δίνη στο τραπεζικό σύστημα της Ευρωζώνης? Κοιτάξτε, υπάρχουν τέτοιες ενδείξεις?
κατά τη γνώμη σας. Ενδείξεις υπάρχουν. Το θέμα είναι ότι σε πολλές εταιρείες και σε πολλές τράπεζες λειτουργεί το σύστημα σαν black box. Δηλαδή δεν ξέρουμε μέσα τι σκελετούς κρύβει Μάλιστα. η κάθε τράπεζα. Αυτό ουσιαστικά, εάν μπει ένας εντελεχής έλεγχος και γίνουν κάποια stress test, θα δείξει εάν το πρόβλημα είναι μικρό, μεσαίο ή μεγάλο. Το σίγουρο είναι ότι έτσι όπως πάει η συγκεκριμένη οικονομία στην Ιταλία και στην Ελλάδα, δεν θα έχει θετικά αποτελέσματα εάν δεν μπορέσουμε να ξεφύγουμε από αυτό το σπιράλ της ύφεσης. Αυτό νομίζω τα λέει όλα. Οι ξένες τράπεζες είναι σε χειρότερη μοίρα αυτή τη στιγμή. Δηλαδή με το παραμικρό υπάρχουν τράπεζες που μπορούν πραγματικά να χρειαστούν ένα κεφάλαιο. Τεράστια τα μεγέθη και πλέον το bail-in χτυπάει την πόρτα πανευρωπαϊκά. Δηλαδή σε περίπτωση που υπάρξει πρόβλημα ξέρουμε ότι αυτό είναι το μόνο που δεν θέλει η ΕΚΟΤΟΥ αυτή τη στιγμή. Έσωσε την Ελλάδα. Πιστεύω ότι θα προσπαθήσει να ισορροπήσει και τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές τράπεζες οποιοδήποτε πρόβλημα έρθει. Δεν το θέλει σε καμία περίπτωση. Αλλά δεν είναι απίθανο να δημιουργηθούν προβλήματα. Πάλι θα έρθει η ΕΚΟΤΟΥ και θα προσπαθήσει να κάνει διάσωση τέλος πάντων εν μέρη. Και να πάμε να κλείσουμε σιγά σιγά την εκπομπή και να δούμε ποιες επενδύσεις, όρους ανάλυσης παγκόσμιας οικονομίας και της ελληνικής οικονομίας βεβαίως, πιστεύω ότι θα βρεθούν σε επίκεντρο φέτος, κύριε Παπαγιάννη. Εγώ θα σας μιλήσω για την ελληνική οικονομία και στο κομμάτι της παγκόσμιας οικονομίας θα σας μιλήσει ο κύριος Ζαχαράκης. Στο θέμα της ελληνικής οικονομίας αυτό που θα μπορούσαμε να πούμε είναι ότι θα έπρεπε να έχουμε ένα πολύ συγκεκριμένο, να ρίξουμε το ενδιαφέρον μας στο κομμάτι των τραπεζών και σε εταιρείες οι οποίες έχουν πολύ καλά θεμελιώδη μεγέθη. Όλοι γνωρίζουμε και φυσικά δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι θα πρέπει να βλέπουμε και εταιρείες οι οποίες έχουν και εξαγωγικές δραστηριότητες. Όλοι γνωρίζουν ποιες είναι αυτές οι συγκεκριμένες εταιρείες και το σίγουρο είναι ότι θα πρέπει ουσιαστικά να συμβουλεύονται ειδικούς της αγοράς και να έχουν ένα συγκεκριμένο πλάνο το τι ακριβώς θέλουν ρίσκο να αναλάβουν από τη συγκεκριμένη την επένδυση που θέλουν να πάρουν. Κύριε Ζαχαράκη. Σε αυτές τις περιόδους της ανασφάλειας οι επενδυτές θα πρέπει να ψάχνουν εταιρείες οι οποίες έχουν ουσιαστικά σταθερή κερδοφορία ή μερισματική απόδοση σε μεγάλο βάθος χρόνου. Οπότε να κινούνται αμυντικά σε περίπτωση που υπάρξει μια μεγάλη πτωτική κίνηση στις χρηματαγορές ή να έχουν και μεγαλύτερο κομμάτι τους σε μετρητά. Οπότε μόνο αυτή είναι η λύση για τους επενδυτές οι οποίοι θέλουν να διασωθούν σε περίπτωση που έρθει κατάρρευση στις αγορές. Δεν νομίζω να τα αφήσουν, αλλά παρόλα αυτά αυτή είναι η περίοδος για αμυντικές θέσεις με μερισματικές αποδόσεις. Εσείς που παρακολουθείτε χρηματιστηριακά και προσεγγίζεται και οικονομικά το εγχώριο επιχειρήν και μιλάμε κυρίως για τις συγμένες εταιρείες. Βλέπετε το 2016 είναι ένα έτος πολύ γερού ξεκαθαρίσματος ό,τι αφορά τις ελληνικές συγμένες τουλάχιστον. Έχουμε 310 νομίζω εταιρείες στα χαρτιά, διαπραγματεύονται κάθε μέρα γύρω σε 100, 110, κάπου εκεί. Δεν μπορεί να συμβεί κάτι, απλά θα συνεχίσουν να θα διαπραγματεύονται χωρίς όμπους. Ναι, εννοώ έχουμε μπροστά μας τα κόκκινα δάνεια. Επιχειρηματικά δάνεια εννοώ, ξαναφάνε, ενδιαφέρονται κάποιες εταιρείες. Είναι σίγουρο ότι από εκεί που είναι αυτή τη στιγμή σκελετοί και φαντάσματα και κουφάρια, ότι μπορεί να τρέξουν αν έρθουν ξαναφάνε. Βλέπετε ότι το 2016 θα μπούμε σε μια τέτοια διαδικασία. Και κυρίως αυτή τη στιγμή στο ελληνικό χρηματιστήριο, πάνω κάτω, πόσες εταιρείες είναι αυτές οι οποίες, κατά τη γνώμη σας, έχουν καλές προοπτικές και αξίζουν, να το πω πολύ απλά. Κοιτάξτε να δείτε, υπάρχουν 50 με 60 εταιρείες οι οποίες έχουν ενδιαφέρον. Αλλά δεν μπορεί να, αν δεν υπάρχει όγκος συναλλαγών, δεν υπάρχει περίπτωση οι ξένοι να έρθουν και να ασχοληθούν με αυτές τις εταιρείες. Δηλαδή, όταν έχεις τις πολύ καλές εταιρείες σε πολύ φθηνές αποτιμήσεις, ο ξένος θα πάρει τις καλές εταιρείες και τις υπόλοιπες θα τις δει σε μια δεύτερη ή τρίτη φάση. Άκω. Σε περίπτωση που γυρίσει η αγορά. Θέλει εμπορευσιμότητα. Για να μπει ο άλλος. Όσο καλύτερα είναι μια εταιρεία, μα κάνει 50 κομμάτια την ημέρα. Και στα ακίνητα τώρα που έχουν πέσει, ένας που έχει χρήματα, πού θα πάει να πάρει ένα ακίνητο σε μια φθηνή περιοχή ή θα πάει να πάρει ένα φιλέτο, ας πούμε, τώρα που οι τιμές είναι χαμηλές. Έτσι είναι και στις συμμετοχές. Το ίδιο πράγμα. Η κλίμακα Παρέτο, το 80-20, θεωρώ ότι υπάρχει και εδώ. Δηλαδή το 80% του τζίρου και του ενδιαφέροντος επικεντρώνεται στο 20% των εταιρείων που βρίσκονται μέσα στο ελληνικό χρηματιστήριο. Λόγω θεμελιωδών και λόγω τεχνικών χαρακτηριστικών. Αυτό το βλέπουμε άλλωστε και αυτό που είπατε προηγουμένως και στις διαπραγματεύσεις που γίνονται σε καθημερινή βάση. Άρα νομίζω ότι εκεί θα πρέπει να δώσουμε τη βάση για να μην έχεις και τη δυσκολία να απεγκλωβιστείς από μια συγκεκριμένη επένδυση που πιθανόν να θέλεις να κάνεις. Κλείνοντας, να πούμε ότι το ελληνικό χρηματιστήριο έκλεισε θετικά την Παρασκευή τη τελευταία συνεδρία τη εβδομάδα. Τις προηγούμενες ημέρες ταλαιπωρήθηκε βεβαίως. 2,17% υψηλότερα, έχει φτάσει και 3% η άνοδος. Έκλεισε 534,34 μονάδες και αυτή τη στιγμή στη Wall Street βλέπουμε κέρδη σχεδόν 1% για τον Dow Jones, 2% για τον Nasdaq.
και περίπου 1,5% για τον S&P 500. Κύριε Παπαγιάννου, κύριε Ζαχαράκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είχαμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Εμείς σας ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε. Κυρίες και κύριοι, νομίζω και εσείς παρακολουθήσατε και σας φανήκαμε χρήσιμοι. Το εκπομπή Focus σε τράπεζες και αγορές τελείωσε. Σας ευχόμαστε ένα όμορφο βράδυ Παρασκευής και βέβαια ένα πολύ όμορφο Σαββατοκύριακο. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ.